Να το χαρείς να απολαύσεις. Εγώ είμαι εδώ, μην αγχώνεσαι. Ό,τι είναι εγώ είμαι εδώ. Πάμε! Πάει! Δημητρή, χεράκια ψηλά και ψάχνεις με τα αριστερά σου. Βγάλε άμυνα, βγάλε άμυνες και χέρι μετά. Και χέρια μετά. Ήρεμος, ήρεμος, ήρεμος. Ηρέμησε, δούλευε τα αριστερά σου. Πάτα καλά στα κολαράκια σου, έτσι. Ήρεμα, ήρεμα. Και δεξί μετά, και μετά δεξί. Και μετά δεξί, Δημήτρη. Άμυνα και μετά δεξί. Και πόδια Δημητράκη, δούλευε και low kick. Μπράβο. Και χαμηλά καλύτερα. Και χαμηλά καλύτερα. Πάμε. Σήκωνε μπλοκ και απαντές αμέσως. Έτσι και χέρι μετά. Εκεί. Άπλος το χέρι σου. Χέρια ψηλά. Πάμε. Δούλευε αριστερά. Επόμενο μάτσο νούμερο 37. Γανάς Χάρης, Βέλιος Παναγιώτης. Να ετοιμάζονται και Ζούρα Μάνος, Κωνσταντινόπουλο Ηλία, Βαλαβάνης Νίκος, Εξικόπουλος Κωνσταντίνος. Πάμε, μισό λεπτό. Δούλευε. Ψάχνε τον με τα αριστερά σου. Εκεί και μετά δεξί. Και low kick. Τελειώνεις με low. Δούλευε τα αριστερά σου. Βγάζει άμυνα. Βγάζει άμυνα στο μπλοκ και απαντάς αμέσως. Και low μετά, Δημήτρη. Και low μετά. Ωραίο. Σήκωνε χέρια. Έτσι, ωραία κίνηση. Κάνω τα χέρια σου. Και εσύ. Πάμε. Πες έτσι με πόδι. Πάμε. Χέρια ψηλά. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι. Πάτα καλά. Δεν χρειάζεται να παίρνεις φορά. Ωραίο. Δεν βιάζει. Μαχρείς και δεξί μετά. Και λόγω, συνέχισε. Βάλε άμυνα πάνω και δίνε λόγο. Εντάξει. Πιο χαλαρά. Σωστό, όμως άδικα. Εντάξει. Βγάζε μπλοκ στο πρώτο χτύπημα. Και χωρίς να χέρια σου. Σε βρήκε το ζωή, δεν πειράζει. Να μπλοκ. Σήκωσε, θέλει λίγο να μπλοκ. Και με το που σου και δούλευε χτυπήματα. Μην είσαι αγιβάκι. Πάμε Δημητράκη, δούλευε τα αριστερά σου, ψάχνε, σήκωνε τον μπλοκ σου και απαντάς direct μετά όμως. Έτσι, εκεί, δουλεύεις εκεί Δημήτρη, δουλεύεις εκεί Δημήτρη. Σήκωσε μπλοκ και δουλεύεις εκεί, μπράβο. Πολύ ωραία. Ξανά Δημητράκη. Πάμε, ψάξτε να σηκώνε τον μπλοκ σου. Πάτα καλύτερα. Δεν πες. Πάμε. Άμυνα και απάντησε αμέσως Δημήτρη. Αμέσως Δημήτρη. Εκεί, ήρεμος. Εσύ και δεξί μετά. Πάμε. Και ωραίος και δεξί μετά. Σήκωνε το ποδαράκι. Δεν το κάνει επίτηδες. Δεν το σηκώνει. Το σηκώνει τελευταία στιγμή. Σήκωνε το πόδι σου και δουλεύεις και χέρια. Δημήτρη. Σήκωνε το μπλοκ. Έτσι και χεράκια. Μπράβο, ωραία. Πάμε ξανά. Δούλευα αριστερά και ξανά. Μπράβο, και δουλεύεις εκεί. Ωραία, Δημήτρη. Και τα χέρια σου. Πάνω τα χέρια και δουλεύεις και εσύ, Δημήτρη. Πολύ ωραία. Χέρια ψηλά, σηκώνε μπλοκ. Και ξανά, παίζεις Δημήτρη. Μπράβο. Πάμε, τελειώνει. Έλα, εσύ τώρα. Ένα αριστερό δεξί, πες. Και αριστερό δεξί. Ωραίο.
Να προσέχουν για τον αγώνα 37, κόκκινη γωνία, Γκανάς Άρης από K1G και μπλε γωνία, Βέλιος Παναγιώτης από K1 Arena. Επαναλαμβάνω για τον αγώνα 37 να προσέχουν στην κόκκινη γωνία, Γκανάς Άρης και μπλε γωνία, Βέλιος Παναγιώτης. Να ετοιμάζονται Ζούρας Τάνος και Στασινόπουλος Ηλίας. Αλλά είναι με ψυχολογία. Δεν είναι έτσι μια απόφαση που πληρώσει. Σκεμμένα, μην λέμε τα αριστερά σου. Πάμε. Μην λέμε τα κυρίως. Και φύγωνε μπλοκ σαν αριστερό πόδι. Έτσι, πάμε τα χεράκια. Άνοιξε τα πόδια σου πατά καλά. Δημήτρη και χέρι. Αυτό Δημήτρη. Σήκωνε μπλοκ Δημήτρη και δούλευε. Και χέρια. Πάμε. Άνοιγε πόδια από εκεί που θες να πας, χαλαρά, πάτα καλά Δημήτρη, πάτα καλά στα πόδια σου, μπράβο, ήρεμος. Έτσι, και χέρι μετά όμως. Και χέρι μετά Δημητράκη, 1 λεπτό είναι. 1 λεπτό τελειώνει Δημήτρη. Σε 1 λεπτό τρως μπουράτσα. Πάμε, εκεί, μπράβο, άνε μια κόντρα. Πάμε. Σήκωνε μπλοκ και απάντησε. Έτσι και χέρι μετά, και χέρι, όχι κλειστό. Δημήτρη, χεράκια. Σήκωνε μπλοκ και παίζε χέρια, σήκωνε μπλοκ και παίζε χέρια. Έλα Δημήτρη, μπράβο, αυτό ξανά Δημήτρη. Έτσι και δεξί μετά, και δεξί μετά Δημήτρη, πάμε. Έλα Δημητράκη, σήκωνε μπλοκ ρε Δημήτρη, μισό λεπτό, τελειώνει. Τελειώνει. Παίζεις, εσύ Δημήτρη, εσύ παίζεις, μπράβο, πάμε ξανά. Πάμε ξανά. Ξανά και δεξί, εσύ τώρα απάντας, πάμε. Απάντησε, μπράβο και δεξί μετά, δούλεψε εκεί πέρα, δούλεψε. Πάμε Δημήτρη, 14 δευτερόλεπτα. Τελειώνει, εσύ τώρα. Εσύ Δημήτρη, 10 δευτερόλεπτα. Παίξε. 8, 7, 6, πάμε Δημήτρη. Τελειώνει, 3, 2, 1. Μπράβο Δημήτρη. Να προσέλθουν κόκκινη γωνία, Γκανάς Άρης από K1 Chiefs